Καλησπέρα σε όλα τα χάντι αστέρια αυτού του καναλιού. Ένα νέο όμορφο δροσερό βίντεο ξεκινάει. Και τι θέλατε πολύ, γιατί εγώ σας ακούω. Σας δυσκολεύει να κάνετε τσάντα με χάντρες. Ενώ κάποια κορίτσια προχωράνε πολύ στις χάντρες, κάποιοι άλλοι μου λέτε όχι, εγώ δεν μπορώ να αφήσω το βελονάκι. Τι κάναμε λοιπόν, συνδυάσαμε και τα δύο. Θα έχουμε χάντρα και βελονάκι. Θα έχουμε χάντρες και βελονάκι. Είναι η τσαντάρα, η δροσερή, σε ένα χρώμα γαλάζιο, μαζί με νέα δερμάτινα, όμορφα χεράκια χούφτα από το εργαστήριο της Handybrand και έχουμε και νήμα κάπρι. Η τσαντάρα αυτή έχει σπάσει ταμεία και καρδιές. Είναι για μεγάλα καρδιοχτύπια και ξέρεις πόσο εύκολα θα τη φτιάξεις κι εσύ. Σε αυτό το βίντεο βήμα-βήμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά και να σας πω και 2-3 λόγια. Λοιπόν, χρειαζόμαστε ένα νήμα κάπρι, εδώ, μόνο ένα, ναι. Θα πάρουμε ένα σακουλάκι, σας το έχω κλειστό ακόμα για να ξέρετε πώς θα είναι η συσκευασία του kit, που είναι 500 γραμμάρια η χάντρα 10 μμ. Εδώ είναι τα κρίσταλα στην ουσία, ενώ μπορείς να βρεις σε εμάς και πέρλα, μπορείς να βρεις και σιλικόνης. Είναι αυτή εδώ, 10 μμ τα κρίσταλα. Δείτε πόσο όμορφα, διάφανα σε διάφορα χρώματα. Γαλάζιο, κόκκινο, κίτρινο, άκουα, πράσινο, δεν το θυμάμαι, σαν πιο μήλο, ροζ, μαύρο, όλα υπάρχουν. Λοιπόν, θα χρειαστούμε τις δύο χούφτες της Handybrand, τα νέα, βλέπετε από παντού, πολύ όμορφες αυτές. Ένα πάτο 20x8, δύο βελονάκια, το νούμερο 3 το εργονομικό της Handybrand και το νούμερο 4, ένα ωραίο μπολάκι, θα το χρειαστείτε να το έχετε στο μυαλό σας, έναν αναπτήρα και μετά καμβά, θα βάλουμε και λίγο καμβά σε αυτή τη τσάντα, ένα κρικάκι, φόδρα, τα ραπτικά, την κλωστή, την πολυεστερική, μια μεζουρίτσα οπωσδήποτε, τη βελόνα μπετονιά, τα ψαλιδάκια σας, τις βελόνες σας, τις καρφιτσούλες σας, όλα αυτά. Λοιπόν, αυτό που θα σας το πω τώρα, το πιο σημαντικό απ' όλα πριν ξεκινήσετε να πλέκετε και να είστε σίγουροι τα χέρια σας να είναι καθαρά όταν θα δουλεύετε χάντρα και νήμα, καταρχήν είναι να πάρετε το σακουλάκι με τις χάντρες, να το ανοίξετε και να το βάλετε σε ένα ωραίο μπολάκι με νερό και λίγο άβα, να τις ξεπλύνετε πάρα πολύ καλά, γιατί από το κόψιμο στο μηχάνημα έχει μέσα κάποια υπολείμματα που λέμε, που αυτά δεν θέλουν να μείνουν στο χέρι μας, ειδικά με το νήμα. Μετά θα τις βάλετε σε μια ωραία πετσέτα, θα τις στεγνώσετε, προσοχή μη σας χαθούν στο πάτωμα δεξιά-αριστερά. Δεν μαζεύονται, δεν είναι μαγνητάκι, θέλει με το χεράκι. Λοιπόν, πάνω σε μια πετσέτα λοιπόν όμορφα θα τις στεγνώσετε και μετά θα τις ξαναβάλετε σε ένα μπολάκι καθαρό για να τις χρησιμοποιήσετε. Γι' αυτό χρειάζεται και το μπολάκι. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έχουμε να δούμε σε αυτή τη τσάντα τώρα είναι τα ανοίγματα στον πάτο. Στην ουσία, τι έχουμε να κάνουμε εδώ. Αφήνω εγώ αυτά εδώ, θα ετοιμάσω εγώ τις χάντρες για να μην χάνουμε χρόνο με αυτό. Τον αναπτήρα μετά. Έχουμε φτιάξει την τσάντα σε τελικές διαστάσεις 26 εκατοστά το πλάτος και 19 εκατοστά το ύψος. Στην ουσία, τι θέλουμε να δούμε. Θα ξεκινήσουμε μόνο με πλεχτό τον πάτο μας. Πρέπει λοιπόν να κάνουμε κάποια ανοίγματα, κάποιες σειρές ανοιγμάτων. Κανονικά, το πλέξιμό μας. Θα κάνουμε 4 σειρές χωρίς χάντρα. Να τη φτιάξω και λίγο να αρέσει στα αγόρια, γιατί έχουν και κάποιο, ξέρετε τώρα, στις λεπτομέρειες εδώ. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω πώς ξεκινάμε. Θα πάρω το βελονάκι νούμερο 3, το εργονομικό, για να κάνω την πρώτη σειρά, που είναι, σε αυτή τη τσάντα έχω κάνει λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Θα κάνουμε πρώτα μία σειρά γαϊτανάκια. Το νούμερο το κόκκινο που κρατάω είναι το νούμερο 48. Τα λέω γιατί με ρωτάτε πολλές φορές και αφού το λέω μες στο βίντεο μετά δεν χρειάζεται να ψάχνω να βρω ποιο νούμερο έπλεκα, γιατί μην νομίζετε ότι θυμάμαι κι εγώ. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε λοιπόν είναι τα γαϊτανάκια και είναι η πρώτη σειρά πλεξίματος στη τσάντα μας. Περνάμε μέσα από την τρυπούλα, παίρνουμε το νήμα μας με αυτόν τον τρόπο, προχωράμε στο επόμενο, παίρνουμε και κλείνουμε και κάνουμε θυλάκια μέσα στις τρυπούλες. Το προχωράμε. Κανονικά, ένα θυλάκι σε κάθε τρυπούλα στην ουσία. Θα το προχωρήσω εγώ, θα σας δείξω πώς κόβουμε το νήμα μετά από αυτή τη σειρά και θα προχωρήσουμε στις επόμενες σειρές που είναι τα ανοίγματα. Λοιπόν, φτάνουμε σε αυτό το σημείο, θα το δείξω με απλά λόγια για κάποια κορίτσια που μπορεί να μην το ξέρουν. Κόβω το νήμα,
τραβάω και στην ουσία θέλω να φτιάξω άλλο ένα θυλάκι, ας το πούμε ψευτοθυλάκι. Το κάνω με το βελονάκι αυτή τη στιγμή, το περνάω από εδώ και θέλω μετά να το περάσω στην επόμενη τρυπούλα εδώ και έτσι δεν έχει σημαδάκι η τσαντούλα μας. Έτσι είναι κάποιες λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά. Κάνουμε ένα κόμπο πίσω και το περνάμε και εδώ μέσα αν θέλουμε το νήμα αυτό. Λοιπόν, η επόμενη σειρά τώρα για αυτή την τσάντα είναι να κάνουμε την πρώτη σειρά ανοιγμάτων που θα είναι άρρηκτα μέσα σε αυτές τις ίδιες τρυπούλες. Θα αλλάξω βελονάκι, θα αφήσω το νούμερο 3 και από εδώ και πέρα όλη την τσάντα θα την πλέξω με νούμερο 4. Το 3 ήταν για την πρώτη σειρά αυτή για να μην δυσκολευόμαστε στις τρυπούλες. Η σειρά λοιπόν είπα θα είναι άρρηκτα αλλά μέσα στην ίδια αυτή τρυπούλα. Αυτή η σειρά ξεκινάει και κάνουμε 2 άρρηκτα σε κάθε τρυπούλα. Θα μπω δηλαδή εδώ μέσα. Δεν σας το έχω ξαναδείξει αυτό σε πάτο και είπα να κάνω κάτι διαφορετικό. 1, ξαναμπαίνω και δημιουργώ ένα δεύτερο άρρηκτο μέσα στην ίδια τρυπούλα. Άρα κάνουμε 2 άρρηκτα σε κάθε τρυπούλα και σε κάθε γωνία κάνουμε 4 άρρηκτα. Σας άρεσαν τα ανοίγματα? Εμένα μου αρέσαν αυτά. Πάω λοιπόν εδώ στη γωνία και κάνω 4 άρρηκτα μέσα στην ίδια τρυπούλα. 2, 3, 4. Προχωράω με 2 άρρηκτα σε κάθε τρυπούλα και επαναλαμβάνω το ίδιο 2 άρρηκτα στις τρυπούλες και στις γωνίες 4 άρρηκτα. Θα πάω εγώ τώρα να ολοκληρώσω αυτή τη σειρά για να πάμε στην παραπάνω. Λοιπόν, να σας πω ότι σε όλες τις σειρές αυτής της τσάντας, στα ανοίγματα αλλά και σε όλη την τσάντα μέχρι πάνω θα κάνουμε κλείσιμο κάθε σειράς. Κλασικά. Σε λίγο δεν θα φαίνεται και όλες θα έχουμε τις χάντρες. Παίρνουμε δηλαδή εδώ, κάνουμε ένα βουβό, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να δούμε τη δεύτερη σειρά στην ουσία ανοιγμάτων. Σε αυτή τη σειρά κάνουμε από ένα άρρηκτο σε κάθε θυλάκι, αλλά μέσα στον εύρο. Εδώ θα το κάνουμε εκεί που σηκώσαμε το βουβό. Στο επόμενο θα πάμε εδώ στον εύρο του μέσα και θα κάνουμε άρρηκτο στον εύρο. Αυτό είναι για να μην δημιουργείται καμία τρυπούλα από κάτω και φαίνεται στο δέρμα και το πλεχτό αυτή η μικρή λεπτομέρεια που δείχνει σαν κενό. Λοιπόν, πάμε πάλι στον εύρο, εδώ, σιγά σιγά, ένα άρρηκτο και στις γωνίες θα βάλουμε 2 και 2 άρρηκτα. Αυτό είναι αυτή η σειρά. 2 άρρηκτα εδώ στον εύρο, στη γωνία, το πρώτη. 2 άρρηκτα στο επόμενο θυλάκι, πάλι στον εύρο. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε λοιπόν σε αυτή τη σειρά είναι από ένα άρρηκτο μέσα στον εύρο, κάθε γωνία 2 και 2 άρρηκτα σε κάθε εύρο, πάλι να κλείσουμε τη σειρά μας και τι μας μένει μετά? Μία σειρά μόνο με άρρηκτα, πάλι κλείσιμο σειράς και κόβουμε και το νήμα μας. Στην ουσία θα φτιάξουμε αυτό εδώ. Κόβουμε το νήμα μας, το στερεώνουμε όπως είδαμε και στον πάτο κάτω και θα φτάσουμε να έχουμε αυτό το κομμάτι. Έχουμε λοιπόν μία σειρά τα θυλάκια, μία σειρά τα άρρηκτα μέσα στην τρυπούλα, μία σειρά τα άρρηκτα μέσα στον εύρο με τις αυξήσεις 2 και 2 και μία σειρά, 4 λοιπόν σύνολο, που είναι μόνο περιμετρικά άρρηκτα. Από εδώ και πέρα θα δουλεύουμε νήμα και χάντρα. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Ακούστε τώρα τι γίνεται. Οι χάντρες που θα χρειαστείτε εδώ, σε ολόκληρη τη τσάντα, είναι περίπου 900. Δηλαδή, από αυτό εδώ που είναι 500 γραμμάρια και είναι 10 μιμί 500 γραμμάρια και είναι περίπου 1200-1250 χάντρες, θα σας περισσέψουν κιόλας. Λοιπόν, τι κάνουμε? Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε, θα κάνετε αυτό την προετοιμασία που σας είπα, να είναι καθαρές. Τα χέρια σας χωρίς κολόνιες, χωρίς κρέμες, στεγνά, καθαρά και όμορφα. Γενικά το προτείνω αυτό όταν πλέκετε, ειδικά αν υδρώνουν τα χέρια σας, να το προσέξετε. Λοιπόν, για αρχή θα μπορούμε να περάσουμε περίπου στις 200 με 300. Σύνολο είπαμε θα χρειαστείτε 900. Που σημαίνει μην δοκιμάστε να βάλετε πάνω από 300 γιατί θα σας δυσκολέψει να δουλέψετε. Αυτό θέλω μόνο.
Αν είστε εξοικειωμένοι ή αν εξοικειωθείτε και φτιάξετε μετά μια δεύτερη, μια τρίτη τσάντα, βάλτε και 400 χάντρες. Τι σημαίνει αυτό τώρα που θα περάσω μόνο τις 300 για αρχή? Ότι θα κόψω το νήμα μετά και θα περάσω άλλες 300 και άλλες 300. Θέλω 900 σύνολο. Ακούγεται δύσκολο? Όχι. Πάμε να δούμε πώς θα περάσουμε τις χάντρες. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε έναν αναπτήρα. Πολύ και είναι μόνο την άκρη. Εγώ θα σας πρότεινα να το πάρετε και να το ζεστάνετε το νήμα λίγο παραπάνω. Το κάνετε με αυτόν τον τρόπο, λίγο ακόμα, να πάει λίγο πιο μέσα, να λεπτύνει το νήμα και ταυτόχρονα σκληραίνει. Εδώ. Το έχουμε έτσι κάψει ωραία, έχει γίνει σκληρό, έχει κάνει μυτούλα και αρχίζουμε χάντρα την καρδιά μου και περνάω μέσα τις χαντρούλες μου. Αρχίζουμε λοιπόν και περνάμε αρκετές χαντρούλες. Καθίστε αναπαυτικά κάπου. Βάλτε ένα παιδάκι να σας βοηθήσει. Βάλτε το συζυγούλι έτσι για να σας βοηθήσει, που του αρέσουν αυτές οι λεπτομέρειες, οι περισσότεροι σύζυγοι. Και θα περάσουμε αρκετές χάντρες. Όπως σας είπα, περίπου στις 300. Όλο το μυστικό εδώ είναι να καεί καλά το νήμα, να σκληρύνει, να μην έχει τριχάκια στην άκρη η μυτούλα και να είναι πιο λεπτό. Όλες. Εγώ τώρα να σας πω τι έχω κάνει, για να μην τρώμε χάντρα το χρόνο σας. Έχω περάσει μερικές για να μπορώ να ξεκινήσω και να σας δείξω την τεχνική. Δεν είναι 300, είναι λιγότερες, αλλά κάνει τη δουλειά του για να δούμε ακριβώς τι κάνουμε. Η πλέξη είναι άριχτα στην ουσία. Τα αφήνω λοιπόν στην άκρη. Είπαμε θα ξαναπεράσουμε άλλες 300 και μετά θα ξαναπεράσουμε άλλες 300 ή 200 αν θέλετε. Θα κόβουμε το νήμα και θα ξαναξεκινάμε. Έχει γίνει ο κόμπος εδώ, πάμε λιγάκι στο κέντρο περίπου του πλεχτού μας, της χάντρας και τραβάμε πίσω. Βλέπετε, τραβιούνται αυτές. Εδώ. Και αυτές πίσω. Να το, πω, χάντρα και κακό. Να το. Λοιπόν, κόβω αυτό το κομμάτι που έχω κάνει τον κόμπο. Αφήνουμε κι άλλο νήμα. Πάλι τις τραβάμε. Βλέπετε, καθίστε να ανοίξω κι εγώ λίγο το νήμα μου. Να σας το δείξω όσο γίνεται καλύτερα. Τις τραβάω κάτω, σαν κομπολογάκια θα είναι. Να τα. Λοιπόν, κρατάω λοιπόν εδώ την ακρούλα από το νήμα μου. Παίρνω λοιπόν τον πάτο και πάμε να ξεκινήσουμε όπως ξεκινάμε πάντα στις φλεχτές τσάντες, από το στενό σημείο του πάτου. Λοιπόν, πάμε. Μπαίνουμε εδώ. Έχουμε κάνει κλείσιμο, έτσι, το θυμάστε. Έχουμε κόψει το νήμα μας τα πάντα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Η πλέξη μας είναι άριχτα, όπως είπα. Λοιπόν, στερεώνω. Εδώ είναι σαν να έχω κάνει το πρώτο μου άρεχτο. Θα κάνω μέσα πάλι άλλο ένα. Και στο επόμενο πρέπει να φέρω χάντρα. Τι σας προτείνω? Φέρτε μπροστά 3-4 χάντρες για να μπορείτε να παίξετε. Λοιπόν, ένα θυλάκι θα είναι άρεχτο, ένα θυλάκι θα είναι με χάντρα. Εύκολο. Λοιπόν, το θυλάκι αυτό που θέλει χάντρα είναι αυτό. Πάω λοιπόν το βελονάκι μου από εδώ. Θα σας το δείξω όσο πιο αργά μπορώ. Παίρνω να κάνω έτσι το άριχτο από μέσα. Το περνάω. Γυρνάω και κάνω το άριχτο. Τσουπ και στερεώνω τη χάντρα. Πάω στο επόμενο και κάνω ένα άριχτο. Τραβάω και λίγο το νήμα το πρώτο για να στερεωθεί και η χάντρα και πάμε να το ξαναδούμε. Στο επόμενο θέλω μια χαντρούλα. Εδώ. Μπαίνω από πίσω το βελονάκι μου, εδώ. Από πίσω, βλέπετε. Βάζω τη χάντρα μου. Τραβάω με το βελονάκι εδώ το νήμα. Το γυρνάω και κάνω το άριχτό μου στο πίσω σημείο. Έτσι στερεώνεται καλά η χάντρα. Στο επόμενο ένα άριχτο. Πάμε να το ξαναδούμε. Στην ουσία είναι πάρα πολύ χαλαρωτικό. Κρατάω εδώ τη χάντρα με το νήμα μου. Το θυλάκι που θέλω να την πλέξω είναι εδώ. Βάζω μπροστά το βελονάκι μου. Παίρνω το νήμα μου ή έτσι ή έτσι. Δοκιμάστε ποιο από τα δύο σας βολεύει. Ειλικρινά ποιο σας βολεύει. Δηλαδή μπορείς και έτσι. Να σας πω για το πιο σωστό είναι έτσι. Εγώ θα σας το δείχνω μια έτσι, μια αλλιώς. Αλλά αυτό είναι το πιο σωστό. Εδώ. Βγαίνω. Παίρνω νήμα και κλείνω το άριχτό μου.
Το επόμενο είναι άριχτο χωρίς χάντρα. Δείτε πόσο εύκολα μπορεί να πηγαίνει. Πάλι παίρνω μία χάντρα, πηγαίνω κάτω τις χάντρες μου όσο τελειώνει το νήμα και ήδη έπρεπε να το είχα πάει πιο πολύ για να μην με διευκολύνει. Εδώ. Έχουμε εδώ χάντρα πάλι. Μπαίνω, το παίρνω, βγαίνω. Εδώ. Όταν θα κάνετε τη χάντρα, έναν τρόπο ακολουθήστε από τους δύο, γιατί αλλιώς μπορεί να αλλάζει φορά η χάντρα. Λοιπόν, παίρνω τη χαντρούλα μου, δείτε πόσο εύκολα τρέχει. Μπαίνω πίσω από το θυλάκι, παίρνω το νήμα, βγαίνω, έχω δύο θυλάκια στο πίσω μέρος και κλείνω το άριχτό μου. Λοιπόν, πάω από πίσω, παίρνω το νήμα, το περνάω μέσα από το θυλάκι, παίρνω το νήμα και το κλείνω. Λοιπόν, προχωράω με ένα άριχτο. Κάθε φορά το πιο σημαντικό είναι να ανοίξετε αρκετά το νήμα σας, θα σας το δείξω και αυτό, γιατί βλέπετε οι χάντρες είναι πολύ κοντά σε μένα, και να περάσετε τις χάντρες να πάνε λίγο πιο κάτω στο νήμα, για να έχετε χώρο να πλέξετε. Ας είναι μακριά οι χάντρες, δεν σας πειράζει, γιατί εσείς θέλετε χώρο και νήμα. Εδώ. Κρατάτε 2-3 μπροστά, πάμε πάλι κάτω και πάμε. Ελάτε να το δούμε μερικές φορές ακόμα. Έλα, είναι εύκολο και είναι και παιχνιδιάρικο, θέλω να σας πω. Λοιπόν, πάμε πίσω το βελομονάκι μας από το θυλάκι, παίρνουμε το νήμα μέσα από την τρυπούλα, βγαίνουμε, παίρνω νήμα και κλείνω το άριχτο. Στο επόμενο έχουμε ένα άριχτο κανονικά και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο, βάζοντας συνέχεια χάντρα την καρδιά μου. Πώς το λέει το τραγούδι, ρε παιδιά, δεν θυμάμαι κιόλας, πείτε μου κι εσείς. Λοιπόν, έχω περάσει τη χάντρα μου, έχω ένα άριχτο και τελειώνω τη σειρά μου με χάντρα. Λοιπόν, τη χαντρούλα μας εδώ. Κρατάμε, πάμε από πίσω το βελονάκι μας, πιάνουμε το νήμα μας, μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι που έχουμε βάλει το βελονάκι, κλείνουμε με άριχτο. Σε αυτό το σημείο να επισημάνω κάτι. Βγαίνει σωστά, που δεν είναι και απαραίτητο, να έχετε ζυγό αριθμό στα θυλάκια τα πρώτα μετά τα ανοίγματα. Εδώ με τα ανοίγματα που σας έχω δείξει, τα θυλάκια βγαίνουν 92 θυλάκια. Αν τώρα σας θέλω να την κάνετε λίγο πιο μεγάλη, θέλω να την κάνετε λίγο πιο μικρή, κάτι διαφορετικό, να είναι τουλάχιστον ζυγός αριθμός. Αυτό. Λοιπόν, κλείνουμε τη σειρά μας, γιατί κάθε σειρά είπαμε θα την κλείνουμε. Κανονικά, με βουβό. Μπαίνουμε λοιπόν στο πρώτο θυλάκι της σειράς μας, κλείνουμε με βουβό, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θυμάστε, είχα ξεκινήσει με άριχτο. Εδώ λοιπόν που έκανα το βουβό τώρα θα ξεκινήσω με χάντρα. Η επόμενη σειρά θα είναι ένα λάξ. Εκεί που είχαμε άριχτο θα κάνουμε με χάντρα. Εκεί που είχαμε χάντρα θα κάνουμε άριχτο. Αυτό είναι όλο. Άρα ξεκινάω με χάντρα. Περνάω λοιπόν τη χάντρα μου. Μπαίνω μέσα στο θυλάκι μου εδώ. Κρατάω τη χαντρούλα μου πάλι και ξεκινάω την καινούργια μου σειρά. Εκεί που είχα τη χάντρα θα κάνω άριχτο. Περνάω χάντρα στο επόμενο που έχω από κάτω το άριχτο, στο θυλάκι από το άριχτο και έτσι πάμε ένα λάξ και προχωράμε όλη την τσάντα μας. Ένα άριχτο, εκεί που είχαμε χάντρα. Και τώρα χάντρα στο άριχτο το από κάτω που δεν έχει χάντρα, στο θυλάκι δηλαδή που δεν έχει χάντρα και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Στην ουσία θέλει λίγο τώρα να κάνετε πρακτική με τα χέρια σας. Δείτε πόσο εύκολο γίνεται σιγά σιγά, ειλικρινά, είναι χαλαρωτικό πάρα πολύ. Είναι κάτι διαφορετικό. Εννοείται αν θέλετε μπορεί να βάλετε τη χάντρα και ανά 2 άριχτα, ανά 3 θυλάκια δηλαδή, στο τρίτο θυλάκι, να το κάνετε πιο αραιό. Μπορεί να κάνετε σχέδιο στην τσάντα, μπορεί να μην είναι τόσο γεμάτη και να την κάνετε πιο αραιή, μπορεί να την κάνετε διαγώνια, ό,τι θέλετε εσείς. Το επόμενό μας βήμα εδώ είναι τι? Συνεχίζουμε όλες τις σειρές μας κυκλικά μέχρι να φτάσουμε στα 10 εκατοστά.
Δηλαδή, μέχρι εδώ που μπαίνει η βάση, το δερμάτινό μας. Μέχρι εδώ. Δεν σας λέω σειρές για να μην σας μπερδέψω. Εγώ θέλω να πάτε 10 εκατοστά. Αυτό γιατί θέλω να πάμε 10 εκατοστά? Για να βγάλουμε αυτό το κομμάτι, δηλαδή να φτάσετε μέχρι εδώ. Και είναι 10 εκατοστά γιατί στην ουσία εκεί ταιριάζει ωραία να μπει η χούφτα μας. Η τσάντα όλοι, αν θυμάστε, είναι 19 εκατοστά. Τώρα, όταν θα φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημείο, που είναι τα 10 εκατοστά, το μόνο που χρειάζεται να κάνετε για να δείτε πού θα αφήσετε κενό και δεν θα βάλετε χάντρες, δηλαδή θα πλέξετε μόνο το νήμα σας, έχουμε να κάνουμε μόνο ένα κολπάκι. Βρίσκουμε το κέντρο της τσάντας από εδώ και από εδώ. Θέλω να μετρήσετε με μία μεζούρα. Να σας το δείξω και με μεζούρα για να το καταλάβουμε. Η χούφτα μας είναι 17. Εγώ θέλω να βρείτε το κέντρο της τσάντας, δηλαδή και σε αυτό το σημείο εδώ, να βάλετε ένα μάρκερ, να σας το δείξω, να πάρω ένα κίτρινο, να μην είναι ίδιο με το κόκκινο. Αυτό είναι το κέντρο από τη μεγάλη πλευρά. Το 17 δια 2 πόσο κάνει, αγόρια μου, 8,5? 8,5. Θέλω λοιπόν 8,5 εκατοστά από εδώ και 8,5 εκατοστά από εκεί. Που σημαίνει, θα βάλετε και ένα μάρκερ εδώ, στην ουσία κάτω, σε αυτό το σημείο και σε αυτό το σημείο. Και τι θα κάνετε? Όπως προχωράτε κυκλικά, θα προχωρήσετε και δεν θα βάζετε χάντρα σε αυτό εδώ το σημείο, τα 17 εκατοστά, 8,5 από τη μία, 8,5 από την άλλη, με τα μάρκερ σας. Δηλαδή θα έχετε βάλει μάρκερ στην ουσία και σε αυτό εδώ το σημείο, για να ξεκινήσετε, εδώ. Ένα μάρκερ από την άλλη και θα ξέρετε ότι σε αυτό το σημείο, όπως και από την άλλη πλευρά, δεν θα βάζουμε χάντρες. Αυτό που έχω πλέξει εγώ εδώ πέρα είναι όπως κάναμε στον πάτο, άριχτο μέσα στον εύρο. Χρειάζεται και δεν χρειάζεται. Εγώ το έκανα για να το κάνω, γιατί στην ουσία δεν φαίνεται. Απλά αυτό που θέλω να ξέρετε, όταν θα κάνετε σκέτο άριχτο και όχι μέσα στον εύρο άριχτο, υπάρχει μια πιθανότητα να σας λοξεύει λίγο το κομμάτι με τις χάντρες. Μόνο γι' αυτό σας λέω να το κάνετε μέσα στο άριχτο. Θέλετε να σας το θυμίσω πώς γίνεται το άριχτο μέσα στη τέτοια? Καθίστε να σας το δείξω λίγο στην έτοιμη τσάντα, δεν πειράζει. Και να σας δείξω λίγο ένα παράδειγμα για να καταλάβετε, να θυμηθείτε τι είχαμε κάνει στον πάτο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από ένα οποιοδήποτε σημείο. Πείτε ότι δεν έχω τελειώσει την τσάντα μου. Ξεκινάω από εδώ. Στερεώνω. Αδειάζω λίγο τον πάκο για να βλέπετε. Λοιπόν, το θυλάκι μας είναι αυτό. Δεν δουλεύουμε εκεί, πάμε και δουλεύουμε εδώ, μέσα στον εύρο. Βλέπετε που κάνει ένα νι και κάνουμε τα ριχτά μας εκεί μέσα. Δηλαδή είμαστε εδώ, πάω και μπαίνω μέσα στον εύρο, έχει έτσι μια λίγο πιο μπίζιλο, λίγο πιο, δεν το λες δύσκολο, λίγο πιο μπίζιλο είναι, αλλά είναι σίγουρο ότι δεν θα βλέπετε να πηγαίνει στραβά το πλεχτό σας σε σχέση με τη χάντρα. Μικρή διαφορά, αλλά καλό να το κάνουμε σωστά. Εδώ λοιπόν δουλεύουμε μέσα στον εύρο και όχι μέσα στο θυλάκι και προχωράμε τα άριχτα κανονικά. Εκεί που είναι η χάντρα μας πάλι βάζουμε μία χάντρα, μία δεν βάζουμε χάντρα και προχωράμε το πλεχτό μας μέχρι να φτάσουμε ύψος 19 εκατοστά. Εδώ λοιπόν είμαστε στα 19 εκατοστά. 17 το κενό μου. Τώρα, και γιατί θέλουμε 19 εκατοστά? Εφόσον αφήσαμε 10 κάτω, θέλουμε αυτό το κομμάτι που είναι 10, 9 στην ουσία είναι 10 κάτω και 9 επάνω, 19, ώστε να μας κάτσει ωραία και από ό,τι βλέπετε έχω αφήσει λίγο περιθώριο να φαίνεται λίγο το νήμα εδώ που δείχνει ωραίο με τη συγκεκριμένη χούφτα. Αυτό θέλω. Λοιπόν, ποιο είναι το επόμενό μας βήμα σε αυτή τη τσάντα? Ναι, το επόμενό μας βήμα είναι να βάλουμε πλαστικό καμβά καλαθάκι, που εδώ το έχω ενώσει. Αυτό σας παραπέμπω στο βίντεο που έχω φόδρες και στήσιμο καμβά για τσάντες. Θα το δείτε και στα σχόλια το link από αυτό το βίντεο και στην περιγραφή, που κάνουμε ένα καλαθάκι όπως φαίνεται μέσα και το μόνο που μας μένει πάνω στην τσάντα είναι να κάνουμε το περιμετρικό άριχτο όπως θα δείτε σε αυτό το βίντεο μαζί με τον καμβά. Έτσι στερεώνουμε την τσάντα, γίνεται ακόμα πιο στακάτη, που είναι δηλαδή με τις χάντρες, αλλά έτσι το φορμάρουμε λίγο καλύτερα και το μόνο που μένει μετά είναι να ράψουμε με τη βελόνα μπετονιά πριν τη φόδρα, δηλαδή τη βελόνα, πού είναι η βελονίτσα,
τόσα νήματα εδώ, πω, χαμός σε αυτό το μπάγκο. Χαμός σε αυτό το μπάγκο. Λοιπόν, περνάμε το νήμα από εδώ, σε αυτό το σημείο. Σας πάει μόνο του, το καταλαβαίνετε, και αρχίζουμε και ράβουμε από εδώ, περνάμε μέσα, τρυπούλα, τραβάμε, αφήνουμε λίγο, κατεβαίνουμε στο επόμενο, ούτως ή άλλως όλα αυτά γίνονται πριν μπει η φόδρα. Πάμε στο επόμενο, εδώ, πάμε στην επόμενη τρυπούλα, προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, στην επόμενη, κάνουμε όλο το γύρο, γυρίστε άλλη μία, γιατί η επόμενη θα καλύψει το κενό, δηλαδή όπως προχωράμε εδώ κάνει το κενό, προχωρήστε μία και ξανά πίσω άλλη μία. Στερεώστε το νήμα εδώ, τις δύο άκρες που θα έχουν έρθει κοντινά και μετά το μόνο που μένει να δούμε μαζί τώρα είναι το κομμάτι αυτό πώς το καλύψαμε εμείς από πάνω με χαντρούλες. Δεν τις κεντήσαμε, δεν τις κάναμε με τεχνική χάντρα, την περάσαμε απλά με το νήμα, θα σας το δείξω τώρα. Μετά το βήμα αυτό είναι να βάλουμε τη φόδρα. Θα την αφήσω λίγο στην άκρη αυτή, θα πάρω την έτοιμη πριν σας δείξω τις χάντρες, γιατί θέλω να σας δείξω μια όμορφη φόδρα που φτιάξαμε σε αυτή την τσάντα. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά γιατί δεν τη δείχνω στο βίντεο με τις φόδρες, θέλω να σας το δείξω. Έχουμε κάνει το καλαθάκι, θα το περάσω από εδώ, το κλασικό, το καλαθάκι, τη φόδρα. Όπως θα το δείτε στο βίντεο που σας είπα πριν στα σχόλια. Κάνουμε το καλαθάκι, τον πάτο του κανονικά, το περνάμε μέσα. Η διαφορά μας όμως είναι ότι πήγαμε με το ίδιο το ύφασμα και κόψαμε 2 τριγωνάκια. Εδώ, που τα ράψαμε εδώ στη φόδρα. Είναι πολύ ωραία ιδέα. Την ιδέα αυτή μας την έδωσε το κορίτσι μας η Χρυσούλα, που έρχεται στα μαθήματα χάντρες και πλεκτικής και μας άρεσε πάρα πολύ και την ευχαριστούμε. Λοιπόν, κόβεις ένα κομμάτι λοιπόν τριγωνάκι, όπως βλέπεις εδώ, έχει γαζωθεί εδώ με το χέρι αυτή τη στιγμή, που εσείς αν έχετε μηχανή μπορείτε να το κάνετε και με τη μηχανή. Όσο είναι το κομμάτι του σώματος, τριγωνάκι, τριγωνάκι από εδώ. Και στην ουσία μπορείς να περάσεις ένα δαχτυλίδι, έναν κρίκο. Εγώ έχω περάσει εδώ ένα κρίκο μηχανισμό, έξτρα, ή μπορεί να έχετε ένα κρίκο οποιοδήποτε σύρμα, ό,τι θέλετε. Και κλείνει την τσάντα τόσο υπέροχα που μου άρεσε πάρα πολύ για τη συγκεκριμένη τσάντα. Μπορείς να είναι και λίγο προς τα έξω και να φαίνεται, μπορείς να τα αφήσεις και μέσα και έτσι ταιριάζει αυτό το ρομαντικό κομμάτι. Λοιπόν, θα μαζέψω λίγο τον μπάγκο μου εδώ όλα, γιατί θέλω να σας δείξω αυτό το κομμάτι πώς το κάναμε για να καλυφθεί το νήμα που έχουμε ράψει τα δερμάτινα χερούλια. Τελικά σε κόκκινο είναι μια τέλεια τσάντα. Μέχρι και στα αγόρια εδώ, στα γυρίσματα που κρατάνε τις κάμερες, τους άρεσε πιο πολύ το κόκκινο το γαλάζιο. Να σας πω την αλήθεια, εμένα μου άρεσε το γαλάζιο. Φόρεσα και 2 φορές, το είδατε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εδώ το ράψαμε αυτό με τη βελόνα μπετονιά που σας έδειξα 2 φορές. Τσακ, τσακ, τσακ και τσακ, τσακ. Τι κάνουμε τώρα? Άλλη μία φορά θα κάψουμε το νήμα μας στην άκρη με τον αναπτήρα, ένα κομμάτι, και θα περάσουμε 31 χάντρες για αυτή την πλευρά σε ένα κομμάτι νήμα και 31 για την άλλη χάντρα, από την άλλη, εφόσον θέλουμε να τις περάσουμε. Αλλά να σας πω κάτι, είναι τόσο απλό και ωραίο. Λοιπόν, βλέπετε, έχω 31. Δεν έχω κόψει το νήμα μου εδώ, θα μπορούσα και να το είχα κόψει αν θέλω. Παίρνω λοιπόν τη βελόνα μπετονιά και περνάω την άκρη. Πάω στην πρώτη τρύπα εδώ. Από κάτω έχω μόνο καμβά, όπως καταλαβαίνουμε, έτσι. Η φόδρα θα μπει μετά. Νομίζω το ανέφερα, αν σας μπέρδεψα, η φόδρα μπαίνει μετά. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Στην ουσία στερεώνουμε αυτό το κομμάτι του νήματος. Πάμε από την άλλη, κόβουμε λίγο παραπάνω έτσι να υπάρχει, δεν παθαίνουμε και κάτι. Και πάμε μετά και στερεώνουμε και την άλλη πλευρά. Περάσω εγώ και την άλλη άκρη. Πάμε και εδώ λοιπόν. Αυτό από μόνο του στεντώνεται καλά τις χάντρες, δηλαδή να σας φορμάρει εδώ. Αυτό θέλουμε. Και λίγο ακόμα. Δέστε και αυτή την άκρη από εδώ για να είστε σίγουροι ότι είναι εντάξει. Θα το περάσετε και λίγο μέσα, κάτω χαμηλά, μέσα στο πλεκτό σας. Κάνω εγώ τώρα ένα κόμπο εδώ έτσι, πρόχειρο. Και κάνουμε αυτό εδώ. Θέλουμε λοιπόν να είναι τεντωμένες, το νήμα να είναι τόσο όσο ώστε να είναι καλά στερεωμένες και τεντωμένες. Κάνω από εδώ πάλι ένα κόμπο και στερεώνω μέσα κάπου στον καμβά, στο πλεκτό. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, και το επόμενο βήμα τώρα, γιατί οι χαντρούλες στεκόντουσαν ωραία μόνο με έναν τρόπο. Αν σκεφτείτε κάποιον άλλο τρόπο, παρακαλώ ευπρόσδεκτος να μου το γράψετε στα σχόλια.
Λοιπόν, θέλουμε η κάθε χαντρούλα να γίνει έτσι, στερεωμένη. Πήρα λοιπόν την απλή βελόνα ραπτικής και μια κλωστή πολυεστερική, αυτές που χρησιμοποιούμε για τη ραπτική μέσα, ένα χρώμα που να ταιριάζει. Ένα κόκκινο, εδώ ένα γαλάζιο, μπορείτε διάφανη ακόμα, μπορείτε λευκή, δεν θα φαίνεται. Στην ουσία τι θέλω τώρα, να πάω στη δεύτερη τρυπούλα με την απλή βελονίτσα. Να ξέρετε, αραπτικά με τη μικρή βελόνα στο βίντεο δεν είναι και το πιο εύκολο. Λοιπόν, εδώ. Και πάμε, σηκώνουμε. Έχουμε κάνει κόμπο στην άκρη της κλωστής μας, μονή. Και πάμε από την άλλη πλευρά, δηλαδή πιάνουμε από εδώ πάνω για την κάθε χάντρα, περνάμε στην τρυπούλα πάλι την ίδια τρυπούλα, κάτω. Τραβάω τη βελόνα, εσείς δεν το βλέπετε, αλλά εγώ τραβάω μια βελόνα τώρα. Εδώ, γιατί πιάστηκε. Και τσακ, με αυτόν τον τρόπο στερεώνεται. Μισό λεπτάκι. Στην αρχή θα σας είναι λίγο δύσκολο. Εδώ. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο στην επόμενη τρυπούλα, πάλι από πάνω, επάνω. Φαίνεται λίγο μπίζιλο, αλλά είναι πολύ όμορφο το αποτέλεσμα. Αν τώρα δεν θέλετε, αφήστε απλά να φαίνεται το νήμα με αυτόν τον τρόπο όπως φαίνεται εδώ. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε λιγάκι πάλι στην έτοιμη, να δείτε τι ομορφιά που είναι. Δείτε, μπροστά, πίσω μάλλον, πρώτα, τις χαντρούλες. Μπροστά, του ταιριάζει αυτό το κομμάτι, να πω την αλήθεια, γεμίζει η τσάντα. Ο πάτος της, υπέροχη, πανέμορφη, είναι τόσο πετί, τόσο όμορφη, τόσο σικάτη, τόσο αέρινη, καλοκαιρινή και έχει τόσα ωραία χρώματα η χάντρα Κρίσταλα 10 μμ στη Χάντιβραν. Είναι νομίζω γύρω στα 12-13 χρώματα που μπορείς να επιλέξεις το δικό σου και να σου ταιριάξουν με τις χούφτες ή όπως αλλιώς θέλεις εσύ να τη φτιάξεις. Δείτε στα link κάτω που σας έχω φτιάξει στα kit τους χρωματισμούς, συνδυασμούς, νήμα, δέρμα, χούφτα, χάντρες και θα τρελαθείτε όλες μαζί και εγώ μαζί σας. Περιμένω φωτογραφίες, φώτο, σχόλια, μηνύματα με τη δική σας όμορφη τσάντα, πλέξιμο και χάντρα μαζί. Και τι άλλο θα μου κάνετε σε αυτό το βίντεο, τι άλλο θα μου κάνετε εσύ που με βλέπεις εκεί, εδώ, το κουδουνάκι, για να τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα με ένα νέο, λαχταριστό, δημιουργικό βίντεο. Πολλά φιλιά. Γεια σας.